Μετά πίσω. Εγώ νόμιζα μόνο χέρια. Ναι, ναι, εντάξει όμως να πάω. Μισό λεπτό. Ποιος, ο Ιχάς. Ο Ιχάς, ναι, ο Ιχάς μπαίνει, δεν μαθάει. Έχει παίξει από το καλά, μικρός. Ωραίο. Έτσι. Μαλλιά, δεν ωραία. Ναι. Θα τους προλαβαίνεις εδώ με την κάμερα. Σε φεύγει, βου. Έλα. Έλα, μισό ακόμα. Πέσανε low, πέσανε ρε. Τι low μόνο, εύκολο είναι. Μια κουβέντα είναι όλα. Κουβέντα, δύο πάρε. Πού μάτια, ό,τι τέτοια κάνουμε. Βεβαίως καλά. Ωραίο, καλό.